αυτό το πράγμα. Δεν είναι καλό να το σταματήσω. Δείτε εδώ πώς απαντάει. Ποτέ δεν είπα ότι σίγουρα θα έχω σταθερό πρόγραμμα. Πώς γίνεται κάτι τέτοιο όταν πρέπει να παίξω με την ομάδα μου και να προπονούμε και όταν έχω τη σχολή μου? Το ότι συνέχεια με φέρνει σε αυτό το σημείο. Να πρέπει να απολογηθώ. Έχει σχολή τώρα το καλοκαίρι. Είναι μόνο που δεν νιώθω καλά. Γιατί αυτή η στάση δείχνει ότι όχι μόνο δεν ενδιαφέρει για μένα, αλλά και συνήθιζε η ζωή μου. Αλλά και ότι δεν στέφεσαι τα πιο απλά πράγματα. Λέω συνέχεια τα ίδια πράγματα, αλλά φαίνεται ότι κανένα δεν καταλαβαίνει. Το πιο πιθανό να κουραστώ, που έχει ήδη γίνει, και να χάσω το κινητό μου, το οποίο δεν είναι καθαρισμένο για στρίψει και οτιδήποτε. Δεν ξέρω πώς περιμένετε κάποιοι έχω διάθεση για κάτι τέτοιο να κάνει με φέρνει σε αυτή την κακή θέση απολογίας. Δεν θα ήταν καλύτερα να δείχνουμε λογική κατανόηση, να σεβόμαστε απλά πράγματα και να νιώθουμε όλοι καλύτερα μεταξύ μας, να βγαίνει το πιο ωραίο αποτέλεσμα και να πάμε καλύτερα. Κάνω τη μάνα σου, μπάσανε! Μα δεν καταλαβαίνεις ότι ο τρόπος που διαχειρίζεσαι την κουβέντα